Γεια σας, είμαι η Κατερίνα Σταθοπούλου, είμαι θεραπεύτρια ολιστικής μάλαξης και σύμβουλος ευεξίας. Και από εδώ θα σας δείξω τρόπους να βελτιώσετε την υγεία σας φυσικά και να αναδείξετε την ομορφιά σας. Σήμερα θα δείξουμε με ποιο τρόπο μπορούμε να κάνουμε ανόρθωση στο πρόσωπό μας με ένα υλικό που αρχίζει λίγο να γίνεται γνωστό. Είναι ένα εργαλειάκι, αυτό εδώ μπορείτε να το έχετε δει. Είναι αυτό. Αυτό είναι η βεντούζα σιλικόνης. Πού θα βρούμε βεντούζα σιλικόνης? Μπορούμε να βρούμε σε εξειδικευμένα καταστήματα για θεραπευτές βελονισμού ρεφλεξολογίας, αλλά και ακόμα πιο εύκολα μπορούμε να βρούμε στο ίντερνετ, πολύ απλά στο Scrooge, παραδείγματος χάρη. Εκεί τα έχω βρει εγώ. Και πολύ οικονομικά. Για να τα έχετε στο σπίτι για καθημερινή χρήση. Αυτά είναι επαγγελματικά, εσείς μπορείτε να πάρετε τα οικιακά. Λοιπόν, έχουμε δύο μεγέθη. Αυτό είναι το μεγάλο που χρησιμοποιείται σε όλο το πρόσωπο και αυτό είναι το μικρό που θα χρησιμοποιήσουμε σε πιο ευαίσθητες περιοχές, δηλαδή κάτω από τα μάτια και στο άνω χείλος, παράδειγμα. Θα το δείτε στην πράξη. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε τη διαδικασία χρειαζόμαστε και κάτι ακόμα. Ένα λαδάκι. Μπορείτε να διαλέξετε αυτό που έχω εγώ, αμυγδαλέλαιο, το οποίο είναι πολύ ενυδατικό, απαλό και θα βοηθήσει να γλιστρήσει η βεντουζίτσα μου, ή coconut oil ή ένα άλλο καθημερινό λάδι φροντίδας και περιποίησης που μπορείτε να διαλέξετε από βιολογικά καταστήματα, φαρμακεία, ό,τι άλλο θέλετε. Προτείνω αμυγδαλέλαιο, είναι το καλύτερο. Τι κάνουμε? Καταρχήν βγάζουμε τα γυαλιά. Βασικό. Εννοείται έχουμε κάνει ντεμακιγιάζ, όχι όπως εγώ, φοράω κραγιόν, έτσι. Βάζω λοιπόν μια μικρή ποσότητα έτσι, λαδιού στο χεράκι μου και με ανωδικές κινήσεις όπως θα έβαζα την κρέμα μου, κοιτιάμαι στον καθρέφτη, εννοείται, πώς αλλιώς να το κάνω, απλώνω το λαδάκι απαλά, βάζω και στα χέρια, είναι ενυδατικό και μου αρέσει κιόλας το συγκεκριμένο, μυρίζει πανέμορφα. Εντάξει, τώρα αυτές είναι οι κινήσεις που όλες οι γυναίκες πάνω κάτω τις ξέρουμε. Αυτό που δεν ξέρουμε θα σας το δείξω αμέσως τώρα. Θα σας δείξω τη μισή πλευρά για να δείτε τη διαφορά. Το πρόσωπο θα κοκκινήσει. Και αν προσέξετε πολύ προσεκτικά μετά από το τέλος της διαδικασίας, θα δείτε και μια μικρή ανόρθωση. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε για περίπου 10 λεπτά, 2 φορές την εβδομάδα, όχι παραπάνω. Λοιπόν, ξεκινάω από το σαγόνι ακολουθώντας πάντα ανωδική φορά. Έχει λόγο αυτό. Θα μπορούσα να σας μιλάω ώρες, ποιος είναι αυτός ο λόγος. Θα σας πω μόνο ότι ακολουθούμε τη λεμφική ροή. Αν θέλετε να το ψάξετε περισσότερο, το βλέπετε και στο site μου www.allopiliving.com. Εκεί θα μάθετε να δείτε τι είναι το λεμφικό, τι είναι το λεμφικό προσώπου, τι είναι η λέμφος, πώς γίνεται η αποτοξίνωση. Λοιπόν, κοκκίνησε. Ανεβάζω εδώ έναν τους μύες. Το γενιακό, θα σας μάθω και λίγο ανατομία, το γελαστήριο, τη ρινοπαριακή, τους μασιτήρες κλπ. Λοιπόν, τώρα το πάω και προς τα πάνω. Καλά. Πολύ καλά. Είναι μια πολύ ωραία λύση και γρήγορη. Ένα instant lifting ας πούμε, όταν θέλω να βγω βόλτα. Και δεν προλαβαίνω και δεν θέλω να πάω να κάνω botox. Δεν θέλω. Προτιμώ τη φυσική ομορφιά. Θέλει λίγο μαεστρία βέβαια. Την πιέζω τη βεντούζα να τραβήξει αέρα. Τσακ, το βλέπετε, σκολάει. Πρέπει να προσέχετε. Σε περίπτωση που έχετε ευρυαγγείες, να το αποφεύγετε. Σε περίπτωση που έχετε πολύ λευκό δέρμα που σπάει, που κάνει σημάδια, που μελανιάζει εύκολα, δεν ενδείκνυται. Θέλει λίγο προσοχή. Έτσι, οπ, έφυγε λίγο το κραγιόν.
Εντάξει, δεν πειράζει, το φτιάχνουμε αυτό. Λοιπόν, να κάνουμε και το μέτωπο. Στο μέτωπο... Unicorn. Να κάνω αυτό. Να σου πω, μπορώ να κάνω και αυτό. Καλά, δεν μπορώ. Με βλέπω και γελάω. Μπορεί να μην έχουμε πολύ κρέας. Κάποιες δεν έχουμε όπως εγώ. Οπότε πρέπει να πιέσουμε δυνατά για να πιαστεί. Θέλει μια προσπάθεια. Αν βλέπετε ότι δεν τζουλάει καλά όπως δεν τζουλάει τώρα, βάζουμε λίγο λάδι παραπάνω. Βλέπετε πως αμέσως δημιουργεί υπερεμία. Αυτή η πλευρά ήδη έχει αρχίσει και γίνεται πιο κόκκινη από την άλλη. Είναι τρομερά αναποφιστικό εντωμεταξύ. Και το δουλεύουμε από το κέντρο και προς τα έξω. Λοιπόν, δουλεύουμε αρκετά την περιοχή κάτω από το μάτι, γιατί αυτή μας δίνει και όλη τη λάμψη και όλη τη φωτεινότητα. Έχουμε άλλη μία μετουζίτσα, μικρή. Αυτή, μικρή. Η μικρή θα μας χρησιμεύσει για τις ζητίδουλες κάτω από τα μάτια, για τις σακουλίτσες και τους μαύρους κύκλους. Το βλέμμα δείχνει τα πάντα γενικά σε αυτή τη ζωή. Tiny little βεντουζίτσα. Λοιπόν, εδώ θα προσέχετε γιατί είναι μια ευαίσθητη περιοχή και γενικά προσέχουμε ό,τι και να βάζουμε κάτω από το μάτι. Δηλαδή προσέχω όταν βάζω την κρέμα, προσέχω όταν κάνω μασάζ, προσέχω και με τη βεντούζα. Ωστόσο αυτή είναι φτιαγμένη για αυτό το λόγο. Λοιπόν, εγώ ήδη το βλέπω, εσείς.